Γεια σας! Στο σημερινό tutorial θα φτιάξουμε ένα Canva Mixed Media. Όλα τα προϊόντα όπως πάντα θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο. Και πάμε να δούμε τι θα χρειαστούμε για σήμερα. Ένα ριζόχαρτο, τη σταμπερία, ένα απλό χαρτόνι, καλούπια τη σταμπερία, ελαφρύ πυλό, τα καλούπια τα εύκαμπτα τη σταμπερία, θα τα χρησιμοποιήσουμε με πυλό σε αυτή την περίπτωση, τον ελαφρύ πυλό, το soft clay τη σταμπερία, και εδώ θα δείτε τι ακριβώς θα κάνω με το χαρτόνι. Σκίζω διαγώνια το χαρτόνι και θα το τοποθετήσω στις δύο άκρες του Canva μου. Το λυγίζω με ένα πινέλο και προσπαθώ να έχω μια εικόνα συνολική για το πού ακριβώς θα μπουνε. Χαρτί οντουλέ, νομίζω έτσι λέγεται, αυτό με τις ραβδόσεις, το σκίζω και αυτό και θα το προσθέσω και αυτό στο Canva μου. Αφού λοιπόν έχω αποφασίσει στο περίπου πώς θα βάλω τα χαρτιά μου επάνω στο Canva, θα συνεχίσω με τον ντεκουπάζ. Παίρνω λοιπόν την κόλλα μου για ντεκουπάζ και κολλάω το ριζόχαρτο επάνω στο Canva. Για να κολλήσω ολόκληρο το ριζόχαρτο το κάνω τμηματικά. Κολλάω πρώτα το ένα μισό και μετά το δεύτερο μισό. Περνάω κόλλα από κάτω, αφαιρώ τον αέρα και μετά κόλλα από πάνω. Το αφήνω να στεγνώσει. Τώρα θα πάρω τα κομμάτια από χαρτόνι και θα χρησιμοποιήσω το καφέ μου χρώμα και θα το αραιώσω πάρα πολύ με νερό. Προσθέτω με το βρεγμένο πινέλο μου νερό εφαρμόζω το χρώμα και με ένα μορομάντιλο τρίβω και απλώνω το χρώμα περισσότερο. Με αυτόν τον τρόπο μας κάνει μια διαφάνεια και μας δίνει μια παλιά όψη το χαρτόνι. Επιμένω στις άκρες να είναι λίγο πιο σκούρες. Και του δίνω σχήμα. Τώρα παίρνω τη λισαβόνα, το μπορντό χρώμα και κάνω ένα stencil επάνω στο χαρτόνι, αφού το έχω βάψει. Εγώ επέλεξα ένα stencil που έχει και κάποια λουλουδάκια επάνω και ασύμμετρα σχέδια. Μπορείτε να βάλετε ό,τι σας αρέσει, ό,τι ταιριάζει βασικά στο θέμα σας. Βλέπετε ότι περνάω το stencil σε όλη την επιφάνεια, δεν θέλω να αφήσω κάπου κάποιο κενό. Έτοιμο, το ίδιο θα κάνω και στο δεύτερο κομμάτι.
και θα δούμε πώς θα κάτσουν πάνω στο καμβά και πώς ταιριάζουν. Τώρα παίρνω τη ρόμη και βάφω το χαρτί με τις ραβδώσεις. Και όλο το καμβά θα το βάψω με βαρσοβία. Με τον ίδιο τρόπο εφαρμόζω το χρώμα και τρίβω με ένα μορομάντιλο. Παίρνω τον πυλό μου και θα φτιάξω το καλουπάκι μου, το οποίο αυτό το καλούπι θα μπει και αυτό πάνω στο καμβά. Ανοίγω με ένα μπλάστη, με βοηθάει λίγο περισσότερο έτσι. Το τοποθετώ επάνω στο καλούπι και ξαναπερνάω με τον μπλάστη για να αποτυπωθεί το σχέδιο πολύ καλά επάνω στον πυλό. Αφαιρώ το πυλό από το καλούπι και έχω μια τέλεια αποτύπωση επάνω στον πυλό. Αφαιρώ τα κομμάτια που δεν μου χρειάζονται. Ελέγχω κάθε φορά πώς θα φαίνεται η γενική εικόνα πριν κολλήσω, για να είμαι σίγουρη ότι θέλω να το κολλήσω σε εκείνο το σημείο. Χρησιμοποιώ την έξτρα φόρτε για να κολλήσω τον πυλό μου επάνω στην επιφάνεια. Και το πιέζω στις ακρούλες για να κολλήσει ακόμα καλύτερα και να είναι πιο εύκολη η ενσωμάτωσή του. Θα χρησιμοποιήσω μια πάστα διαμόρφωσης για να ενσωματώσω τον πυλό στο καμβά. Γενικά όταν κάνετε ενσωμάτωση με πάστες, δεν είναι κακό να μπαίνετε μέσα στο θέμα. Το σημαντικό είναι να μην έχετε πολύ παχιά στρώση επάνω στο ριζόχαρτό σας και να μην τελειώνει απότομα η πάστα. Δηλαδή στα σημεία που ενώνετε με το ριζόχαρτο πρέπει να είναι πάρα πολύ λεπτή η στρώση σας. Τώρα θα χρησιμοποιήσω και πάστα κρακελέ πριν στεγνώσει η προηγούμενη πάστα, δεν με πειράζει, και την εφαρμόζω σε ορισμένα σημεία, όχι παντού. Τα σκασίματα που κάνει η πάστα εξαρτώνται από τη στρώση που θα βάλετε, από την ποσότητα που θα εφαρμόσετε, δηλαδή λεπτή στρώση, λεπτά σκασίματα, παχιά στρώση, πιο μεγάλα σκασίματα. Τα αφήνουμε να στεγνώσουν όλα πάρα πολύ καλά και τώρα παίρνω τη μόσχα. Έχει πολύ λίγο μέσα στο δοχείο, οπότε μπορώ να ανακατέψω εδώ μέσα με νερό. Προσθέτω νεράκι και αφαιρώ και πάλι με το μορομάντιλο. Και το βάφω κατά αυτόν τον τρόπο. Τώρα ήρθε η ώρα να κολλήσω τα χαρτόνια μου. Το ένα χαρτόνι θα μπει στην πάνω γωνία. Καλό είναι να το κρατήσετε λίγο για να στεγνώσει το σκίζο κιόλας, για να φαίνεται ακόμα πιο παλιό, να κάνει μεγαλύτερο άνοιγμα.
Το δεύτερο χαρτόνι θα μπει στην κάτω απέναντι γωνία. Καλό είναι να βάλετε κάτι βαρύ για να μην το κρατάτε. Και το χαρτί με τις ραβδόσεις θα μπει ακριβώς δίπλα. Το τσαλακώνω λίγο στις ακρούλες για να του δώσω μια πιο παλιά όψη. Και όλα αυτά θα τα περάσω με ένα βερνίκι, ακόμα και τα χαρτόνια μου. Και όλα αυτά τα στεγνώνω είτε με ένα πιστολάκι είτε με φυσικό τρόπο. Και τώρα θα προσθέσω το λάδι, τη λαδομπογιά. Εφαρμόζω σε όλη την επιφάνεια, σκουραίνω τελείως το καμβά μου. Και με ένα μωρομάντιλο αρχίζω και τρίβω, ξεκινάω πάντα από το κέντρο, οι κινήσεις μου είναι προς μία κατεύθυνση, πάνω κάτω, όχι δεξιά και αριστερά, και αρχίζω και αφαιρώ τη λαδομπογιά. Αφήνω περισσότερο χρώμα στις εσοχές και στις γωνίες και αν χρειαστεί προσθέτω ακόμα περισσότερο και σβήνω όσο περισσότερο θέλω να φωτίζει. Παίρνω πάλι και λίγο χρώμα κυμολίας και σκουραίνω τις γωνίες και τις εσοχές και ο καμβάς μας είναι έτοιμος. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας!